Από μια καλή ψαριά έχουμε βγει ήδη μετά από πολλές ώρες και ο κύριος Χρήστος μοιράζει την ψαριά. Ο καπετάνιος κύριος Χρήστος εκτελεί χρέη Μούτσου. Κυρία Διαμαντοπούλου, ο κύριος Νταμάνης. Είμαστε ζωγραφία πατατέμας. Βίντεο. Εγώ πάντα θα κάνω μια τηγανιά για μας. Τώρα τρώγουμε τα ψαράκια. Θα τα έχεις κάνει 1 η ώρα, 1 και 4. Τώρα θα πλακώσω. Άντε, άμα είναι πλάκωσέ το. Μην τρώτε εκεί όμως. Όχι, δεν θα πάμε, μια πορτοκαλά, μια τε. Μετά θα πάμε, άντε. Καλά, θα δούμε. Μην πήγαινε. Όχι, έχουμε ακόμη κρατάω, ευτυχώς.